Τα απ' όλα, χωρίς κρεμμύδι. Κοτόπιτα εννοείς κοντόγυρο ή κοντοσουβλάκι? Κοντοσουβλάκι. Κοντοσουβλάκι. Κοντόγυρο. Όχι κοντόγυρο θα φάμε, δεν θα μπερδέψουμε. Αν έχεις κοντοπίκο πάνω θα δεις πάνω κοντόγυρο. Εντάξει, κοντόγυρο. Έχεις πειρά βαρέλι. Πολλά. Απ' όλα χωρίς κρεμμύδι. Μη μ' αγνοήσεις επειδή είμαι μεθυσμένος. Γελάω από μοναχός μετά και σε καλά είναι. Αύριο το πρωί θα δεις πατάτες και... Θα πούμε αύριο. Κάτσε να πάρω τη Μαρία της μιλήσεις. Με αγνοείται παιδιά, τι να το κάνουμε. Πάρε τη Μαρία τηλέφωνο της πεις τι κάνει καλά είναι. Πήρα βαρέλι. Πήρα βαρέλι. Τώρα Έχεις πήρα βαρέλι. μετά τα πιωτά. Μετά τα πιωτά. Μία κόκα, μία βαρέλι. Μετά θα πάω στην τουαλέτα ή τα κατουρία. Εντάξει. Μη γελάς. Εγώ με τις βάζω, τι δικαιολογία έχεις. Εσύ παντρεύεσαι ρε μαλάκα. Γελάει ο μαλάκας, όσες φορές η αλφάδα γελάει ο μαλάκας. Εγώ με τις βάζω μαλάκας, τι δικαιολογία έχεις. Βλέπεις. Όχι τίποτα άλλο. Έφτιαχνα... Κοιτάξτε ωραίο το κόρ έχει μια μηχανή. Έφτιαχνα... Άκουζε μαλάκα. Έφτιαχνα τα μηχανή την πίσω, δεν έχει ξεπηρεσία, τα έβγαλε. Έχει ρε μαλάκα, έχει ακόμα, εντάξει. Θα στρώσουν, αλλά έχει. Big, Μια φορά κάτι είχε, τώρα δεν Αυτό φτιάχνει το κίτρινο, το άστονε. Big, έλα κοιμηθείς μαζί μας. Έλα περάσει ωραία το βράδυ, Big.